Η δημιουργία νέου λύματος είναι εργασία αρκετών σημαντικών βημάτων. Πριν ξεκινήσεις, θα πρέπει να νιώσεις εξοικείωση με ορισμένα βασικά ζητήματα και εργαλεία της επεξεργασίας, τα οποία θα σε βοηθήσουν να αποφύγεις κάποια συνηθισμένα λάθη, αλλά και να μην κολλήσεις. Κάνε πρώτα επεξεργασίες και βελτίωσε άλλα λύματα, προκειμένου να μάθεις πώς δουλεύει το περιβάλλον επεξεργασίας. Δοκίμασε μερικές προτινόμενες μικρές και μεγάλες επεξεργασίες. Μετά ψάξε μήπως υπάρχει ήδη το λύμα που μπορεί να χρησιμοποιεί μια εναλλακτική ορθογραφία, κεφαλαία πεζά γράμματα ή μεταγραφή, μπορεί να βρίσκεται κάτω από μια εναλλακτική ονομασία ή έκφραση, ή το θέμα μπορεί να καλύπτεται ως μέρος ενός ευρύτερου λύματος. Πρώτα απ' όλα αναζητάμε στην ίδια τη Wikipedia και όχι σε άλλη μηχανή αναζήτησης αν υπάρχει ή όχι. Κάνουμε κλικ στο πλαίσιο αναζήτηση στην κορυφή της Wikipedia, πληκτρολογούμε εκεί τον τίτλο του υποψήφιου λύματος και πατάμε Enter ή το εικονίδιο του μεγεθυντικού φακού. Αν το λύμα δεν υπάρχει στα αποτελέσματα ούτε με εναλλακτικό τίτλο, μπορούμε να συνεχίσουμε στο να εξετάσουμε αν το θέμα είναι ή δεν είναι κατάλληλο για εγκυκλοπαίδεια. Δεν είναι όλα τα θέματα κατάλληλα για μια εγκυκλοπαίδεια. Τα λύματα στη Wikipedia διατηρούνται και διαγράφονται βάσει της πολιτικής που ονομάζουμε εγκυκλοπαιδικότητα ή αλλιώς σπουδαιότητα, που ορίζει ότι στη Wikipedia συμπεριλαμβάνονται θέματα αξιοσημείωτα, που έχουν κερδίσει σε μεγάλο βαθμό την προσοχή του κόσμου σε ευρύ χρονικό διάστημα, κάτι που πρέπει να τεκμηριώνεται από αξιόπιστες ανεξάρτητες πηγές που ασχολούνται σε βάθος με αυτό. Ακόμη και αν το θέμα είναι όντως αξιοσημείωτο, σπουδαίο, σημαντικό, μην δημιουργείτε λύματα ο ίδιος σχετικά με τον εαυτό σας, φίλους και συνεργάτες, την εταιρεία ή τον οργανισμό σας, καθώς αυτό συνεπάγεται μια σύγκρουση κινήτρων. Ακόμη και αν το κάνετε καλόπιστα, είναι εξαιρετικά δύσκολο έως αδύνατο να γράψετε ένα τέτοιο λύμα τηρώντας την υπόλοιπη πολιτική της Wikipedia. Αντιθέτως, μπορείτε να το υποβάλλετε στη λίστα προτινόμενων λυμάτων. Σημαντικό βήμα είναι να έχετε συγκεντρώσει κάποιες αξιόπιστες πηγές για να χρησιμοποιήσετε για την τεκμηρίωση του λύματος μέσω παραπομπών προς αυτές. Γεγονότα, οπτικές γωνίες, θεωρίες και απόψεις μπορούν να αναφερθούν μόνο αν έχουν ήδη δημοσιευθεί από αξιόπιστες και φημισμένες πηγές. Οι πηγές πρέπει να έχουν καλή φήμη για έλεγχο και ακρίβεια και να είναι ανεξάρτητες από το θέμα. Μην χρησιμοποιείτε άλλα λύματα της Wikipedia ως πηγές και μην συμπεριλάβετε τις δικές σας απόψεις ή εμπειρίες. Όταν είσαι έτοιμος, μπορείς να προχωρήσεις στη δημιουργία. Μπορείς να το κάνεις με δύο τρόπους. Ο πρώτος και προτινόμενος για νέους χρήστες είναι να ακολουθήσεις τον οδηγό δημιουργίας λύματος που θα σε βοηθήσει να κάνεις ένα τελευταίο αυτοέλεγχο και στο τελευταίο βήμα θα μπορείς να συμπληρώσεις τον τίτλο του λύματος και να ξεκινήσεις τη δημιουργία του. Για να πας στον οδηγό, γράψε τον τίτλο του στην αναζήτηση και πάτησε Enter. Η χρήση του οδηγού θα σας συμπληρώσει ορισμένα πράγματα που θα χρειαστείτε σε οποιοδήποτε λύμα. Στο πάνω μέρος των αποτελεσμάτων υπάρχει η σήμανση «Για να δημιουργήσετε το λύμα, ακολουθήστε τον οδηγό». Πατήστε στον μπλε σύνδεσμο για να ανοίξει ο οδηγός. Ακολουθήστε τα βήματα του οδηγού, εκτελώντας έναν αυτοέλεγχο για το αν έχετε όλα τα απαραίτητα, απαντώντας με ειλικρίνεια. Στο τελευταίο βήμα θα μπορείτε να ξεκινήσετε την δημιουργία. Στις περισσότερες περιπτώσεις θα ανοίξει ή θα σου προταθεί χρήση οπτικού επεξεργαστή για τη συγγραφή περιεχομένου, ο οποίος είναι πιο εύχριστος και πιο φιλικός από τον επεξεργαστή κώδικα Wiki που απευθύνεται σε προχωρημένους χρήστες. Μπορείς να ξεκινήσεις να δουλεύεις το λύμα σου γράφοντας ως εισαγωγή μια περίληψη των σημαντικότερων για το θέμα. Μην ξεχάσεις να πατήσεις δημοσίευση σελίδας για να ολοκληρώσεις την πρώτη δημιουργία λύματος.